Hello, my name is George Karafios for Athens Stroke Down, scale category, WOD 1. Πάω να ξεκουραστώ. Εντάξει. Αγόρι μου, φιλάκια, Ευχαριστούμε το βράδυ, δεν είναι. Υποχρεώσω να έρθουμε. Απλά δεν θα κάτσω πολύ αργά γιατί θα έχουμε πάλι τώρα. Στο εκεί. Περίμενε. Ναι, αυτό είναι από τη μέσα για την εκκλησία. Περίμενε. Ωραία. Έλα μετρήσουμε το κουτί. Εν τω μεταξύ δεν είχα ανέβει το βίντεο ακόμα για να φύγω. Πάμε να αλλάξω βίντεο και κολλήσει. Έλα, αφού είσαι εδώ, κάτσε 8 λεπτά να δούμε και τον Γιώργο. Ναι, κάθομαι. 60. Να ρωτήσω κορίτσια μήπως ξέρετε. Αυτό από το μέτρο. Οκ. Βάλτε του ποντιακά του παιδιού. Σκύλε. Γιώργο, τι θες να ακούσεις? Ποιος θα μετράει? Θες να βγάλω. Ποια θα μετράει? Θες να βγάλω να το συμπράσω. Θα μετράει μία, όχι όλες. Μην το χάσεις όπως πριν. Δεν το έχασα. Τι το δείξετε. Απλά εγώ είμαι. Έτοιμος! Τι το δείξετε. Ναι ρε. Τρίσατε. Ναι. Τι λες να το δείξαμε έτσι απλά? Έτοιμος! 10. Μεταλλιτό σκύλα γυρνάω. 5. 3. 2. 1. Πάμε! Είσαι 40 δεύτερα. 22, 23, λεπτό είσαι. Μπράβο ρε. Ωραίο. Πάμε. Πάμε. Ένα 10. Πάμε. 26, 27, 28, σπρώχτω με πόδια. 30. 25, έλα 25. Πάμε. Πάμε. 31. Μπορείς να κάνεις 8. Μη σπάς τώρα. Έλα, Μη σπάς τώρα. Μη σπάς, κλείνω το κεφάλι. Άλλο, ωραία, άστα. Πιάσε. Μένεις για μπέρπις, 15. Πάρε rest, πάρε λίγο ανάσα. Σε 10, τίναξε λίγο. Τώρα είναι Γιώργο, τώρα θα πρέπει να δώσεις. Σε 4, 3, 2, 1, πάμε. 1. Ναι, αλλά πέφτε γρήγορα κάτω. 2. 9.
Όπως πας, πάμε. 13. 14. 15. Ολοκλήρωσε σε 1 λεπτό. 2 λεπτά ακόμα. Έτσι. 6. Έτσι, ωραίες ανάσες. Θα μένει πολύ κράτα. Πέφτε κατευθείαν ρε, μην αργείς. Παίρνα και πες. Έτσι. 20. Μπράβο. 21. Έτσι. Αυτό που έκανες τώρα. 22. Πάμε. 23. Δώσε ρε φίλε, μπράβο. 1-15. Αυτό είναι. Τώρα Γιώργο, τώρα είναι το πρόγραμμα. Παίρνα με τη μία και πέσε. Έτσι, πέσε με τη μία. Παίρνα, πέσε. 28. 1 λεπτό. Πάμε. 9. Πάμε. 50 δεύτερα. 31. Πάμε πιο γρήγορα. Δώσε τώρα. 32, πάμε. Πάμε. 45, 40. 40 δεύτερα, πάμε. 34. Δώσε ρε. Έλα Γιώργο, 30 δεύτερα μείνανε. 35, πάμε. Ανέβασε λίγο. 36, πάμε. Πάμε ρε. 25 δευτερόλεπτα. 37, έλα. Μπράβο, 20. έλα. Άλλα δύο γρήγορα. 40, πάμε. Πάμε. Άλλο ένα. Πάμε άλλο ένα. Γρήγορα. Πήγαινε row. Πάμε. Μπες row. 2, 1. Πάμε, ξεκίνησε το row. Άλλαξα μου. 24. Μπράβο ρε. Έχουνε περάσει 20 δεύτερα. Πάμε. Μπράβο. Άπλωνε πίσω. Πάμε, μπράβο ρε. Έχει περάσει 1 λεπτό τώρα. Πάμε ρε Γιώργο, μπράβο. Πρέπει να πας στο χιλιάρι. Έλα, δώστε το 1000. Πάμε λίγα τα 1000 μπορείς. Μόλις θέλεις να ανάσα σου, ανέβα. Φτιάχτα και ανέβα. Μπράβο. Μπράβο αγόρι μου, έλα. Πάμε λίγο, έλα. Έλα, ωραία, πάμε. Πρέπει να ανεβάσεις λίγο, Γιώργο. Πρέπει να πας στο 1000. Πρέπει να πας στο 1000, Γιώργο. Κλείνουμε 2 λεπτά, πάμε. 2 λεπτά έξω ακόμα, πάμε. Έλα, ανέβασε λίγο. Έμενε στο πίσω μέρος. Έμενε στο πίσω. Έτσι. Εκεί. Πάμε ρε Γιώργο, μην τα αφήσεις τώρα. Πάμε Γιώργο. Πάμε Γιώργο, ανέβασε λίγο. Πάμε ρε, τελείωσε. Για με το που στάθουν πίσω, πρώτα αυτά μπροστά. Πάμε, ανέβασε λίγο. Γιώργο, πρέπει να ανεβάσεις λίγο. Πάμε Γιώργο. Ανέβα. Μπορείς. Τράβα ρε. Στο 1000 ρε. 1-15. Στο 1000 ρε. Πάρε όλη την κεριά.
Έδωσε πόδια πίσω η σκιά. Άνοιξε πίσω. Σάπλωσε πίσω. Σάπλωσε. Μπράβο ρε. Έτσι. Μπράβο ρε. Είδες ανέβηκε. Πάμε. Ανέβα τώρα όλα πάνω, γεμάτη κουπιά σου, έλα μπορείς. Έλα, έχεις πάει καλά στα άλλα. Τελευταίο λεπτό έμεινε. Πάμε, δώσε. Τα τελευταία 30 πρέπει να ανεβάσεις τώρα. Τα τελευταία 30 sprint. Πάμε. Τώρα θα πας 1000 τώρα. Ανέβασε. Πάμε. Ανέβασε, ανέβασε. 50 δευτερόλεπτα ακόμα μείνανε. Δώσε. Πάμε. 5. Δώσε. Πέφτει τώρα. Ανέβασε. 40 δευτερόλεπτα. Έλα ρε. Έλα ρε Γιώργο, Τώρα, πάμε ό,τι τώρα. έχεις. Δώσε τώρα. Τώρα, Σάββατο. 30, πάμε. Μπράβο. Άστο, μισό λεπτό. Μη σταματήσεις τώρα, δώσε. Μισό λεπτό ρε, έλα. 20 δεύτερα. Πάτα το. Δώσε. Άπλωνε πίσω. Δώσε ρε, 15 δεύτερα, δώσε. 15. Δώσε. Ανέβα κι άλλο. Κι άλλο. Πάμε. 10. Μην το σταματήσεις. Πάμε. Έξα. Πάμε, δεύτερα. 5. Ένα, 3. 4. 3.